Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα μακρινό βασίλειο, ζούσε μια όμορφη βασίλισσα. Ήταν καλή και ευγενική και ονειρευόταν να αποκτήσει ένα παιδί. Μια χειμωνιάτικη μέρα, καθώς έραβε δίπλα στο παράθυρο, τρύπησε το δάχτυλό της με τη βελόνα και 3 σταγόνες αίμα έπεσαν πάνω στο χιόνι. Τότε ευχήθηκε: «Αχ, να είχα ένα παιδί με δέρμα άσπρο σαν το χιόνι, χείλη κόκκινα σαν το αίμα και μαλλιά μαύρα σαν τον έβαινο». Και ύστερα από λίγο καιρό η ευχή της πραγματοποιήθηκε. Γέννησε ένα κοριτσάκι τόσο όμορφο που το ονόμασε Χιονάτη. Όμως δυστυχώς η καλή βασίλισσα πέθανε και ο βασιλιάς παντρεύτηκε ξανά. Η νέα βασίλισσα ήταν όμορφη, μα πολύ κακιά και ζηλιάρα. Είχε ένα μαγικό καθρέφτη και κάθε μέρα τον ρωτούσε: «Καθρέφτη, καθρεφτάκι μου, ποια είναι η πιο όμορφη σε όλο το βασίλειο?» Και ο καθρέφτης πάντα απαντούσε: «Εσύ, βασίλισσά μου, είσαι η πιο όμορφη από όλες». Όμως όταν η Χιονάτη μεγάλωσε, έγινε τόσο όμορφη, μία μέρα ο καθρέφτης απάντησε διαφορετικά: «Βασίλισσά μου, είσαι όμορφη, μα η Χιονάτη είναι πιο όμορφη από σένα». Η κακιά βασίλισσα θύμωσε πολύ. Φώναξε ένα κυνηγό και του διέταξε να πάει τη Χιονάτη στο δάσος και να τη σκοτώσει. Ο κυνηγός όμως, βλέποντας το καλό και φοβισμένο κορίτσι, τη λυπήθηκε. «Τρέξε μακριά, μικρή μου, και μη γυρίσεις ποτέ πίσω», της είπε. Η Χιονάτη έτρεξε βαθιά μέσα στο δάσος. Εκεί περπάτησε πολλή ώρα, ώσπου βρήκε ένα μικρό όμορφο σπιτάκι. Μπήκε μέσα και είδε 7 μικρά πιάτα, 7 ποτηράκια και 7 μικρά κρεβατάκια. Ήταν κουρασμένη. Έφαγε λίγο ψωμί, ήπιε λίγο νερό και ξάπλωσε να ξεκουραστεί. Το βράδυ γύρισαν οι 7 νάνοι που δούλευαν στο ορυχείο. Όταν μπήκαν μέσα, είδαν ότι κάποιος είχε καθίσει στις καρεκλίτσες τους και είχε δοκιμάσει το φαγητό τους. Και όταν ανέβηκαν πάνω, βρήκαν τη Χιονάτη να κοιμάται. «Τι όμορφη που είναι», ψιθύρισαν. Όταν ξύπνησε η Χιονάτη, τους εξήγησε τι είχε συμβεί και εκείνοι την αγάπησαν αμέσως. «Μείνε μαζί μας», της είπαν. «Θα μας κρατάς συντροφιά και θα φροντίζεις στο σπιτάκι και εμείς θα σε προστατεύουμε». Η Χιονάτη ήταν χαρούμενη ξανά, μα η κακιά βασίλισσα δεν ησύχασε. Ξαναρώτησε τον καθρέφτη της και εκείνος είπε πάλι: «Βασίλισσά μου, η πιο όμορφη από όλες είναι η Χιονάτη, που ζει στο δάσος με τους 7 νάνους». Τότε η βασίλισσα μεταμφιέστηκε σε γριά πολίτρια και πήγε στο σπιτάκι των νάνων. Χτύπησε την πόρτα και είπε: «Μίλα, γλυκά μίλα, πάρε ένα κοριτσάκι μου». Η Χιονάτη δεν ήξερε ποια ήταν η γυναίκα και δέχτηκε το μήλο. Μόλις όμως το δάγκωσε, έπεσε κάτω ανέστητη. Ήταν δηλητηριασμένη. Όταν γύρισαν οι νάνοι και την βρήκαν, λυπήθηκαν πολύ. Προσπάθησαν να τη συνεφέρουν, μα δεν μπορούσαν. Έτσι την τοποθέτησαν μέσα σε ένα γυάλινο φέρετρο στο δάσος για να τη βλέπουν κάθε μέρα. Μια μέρα πέρασε από εκεί ένας πρίγκιπας. Είδε τη Χιονάτη και τη βρήκε τόσο όμορφη που τη φίλησε στο μέτωπο. Τότε συνέβη κάτι μαγικό. Το κομμάτι του δηλητηριασμένου μήλου βγήκε από το στόμα της και η Χιονάτη ξύπνησε. Οι νάνοι χόρευαν από τη χαρά τους και ο πρίγκιπας ζήτησε από τη Χιονάτη να τον παντρευτεί. Έτσι και έγινε. Παντρεύτηκαν με γιορτές και τραγούδια και έζησαν ευτυχισμένοι για πάντα. Και η κακιά βασίλισσα, όταν ρώτησε ξανά τον καθρέφτη ποια είναι η πιο όμορφη, εκείνος απάντησε: «Η Χιονάτη, που ζει στο παλάτι με τον πρίγκιπά της». Και έτσι έμαθε ότι η ζήλια δεν φέρνει ποτέ ευτυχία. Και ζήσαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα, παιδιά.